Δεν το περίμενα αυτό. Ναι, είναι απλά υπέροχη. Είναι απλά τόσο υπέροχη. Γι' αυτό είναι τόσο ωραίο να μην έχεις μακιγιάζ. Πριν από 5 λεπτά, μια ήσυχη αποθήκη στην Καλιφόρνια ξεκλείδωσε ένα διαμέρισμα που συνδεόταν με τη Μέγαν Μάρκλ. Αυτό που βρήκαν μέσα δεν ήταν αναμνηστικά ούτε έπιπλα, αλλά στοιχεία ενός σχεδίου που καταρτιζόταν χρόνια πριν. Και απόψε η μοναρχία προετοιμάζεται για τις συνέπειες, τα εγγένεια της μονάδας και το κύμα σοκ στην Καλιφόρνια, λίγο μετά τις 6:30 πίτπα Μασαμέ στις 29 Νοεμβρίου. Ενώ ο ουρανός της Καλιφόρνια ήταν ακόμα απαλός με την σιωπηλή χειμωνιάτικη αυγή, του ένα μόνο τηλεφώνημα πυροδότησε μια σειρά από συνέπειες που καμία από τις δύο ακτές δεν ήταν έτοιμη να απορροφήσει. Το τηλεφώνημα προήλθε από μια ήσυχη αποθήκη κρυμμένη κατά μήκος ενός στενού δρόμου κοντά στο Μοντεσίτο, το είδος του χώρου που έχει σχεδιαστεί για να μένει απαρατήρητος, αδιάφορος και ελάχιστα κατηλημμένος, εκτός από συνταξιούχους που μειώνουν το σπίτι τους ή οικογένειες που αναζητούν προσωρινό χώρο ανάμεσα στα σπίτια. Αλλά εκείνο το πρωί δεν ήταν η ανωνυμία που καθόριζε το κτίριο. Ήταν μια αποκάλυψη. Ο διευθυντής της εγκατάστασης, ένας άνθρωπος που εργαζόταν εκεί για περισσότερα από 20 χρόνια και ισχυριζόταν ότι δεν είχε ασχοληθεί ποτέ με κάτι που να μοιάζει με σκάνδαλο, τηλεφώνησε στον νομικό εκπρόσωπο, που επέβλεπε έναν έλεγχο απογραφής που είχε ζητηθεί από το δικαστήριο. Η φωνή στη γραμμή ήταν κοφτή, τεταμένη και ασυνήθιστα σε γρήγορση για κάποιον που είχε συνηθίσει σε πεζές λίστες ακινήτων. Ανοίξαμε την κατοικία και πρέπει να έρθετε τώρα. Μέσα σε 40 λεπτά, 2 οχήματα χωρίς διακριτικά έφτασαν στο πάρκινγκ με τα λάστιχά τους να τρίζουν πάνω σε χαλίκια που ήταν ακόμα βρεγμένα από την παράκτια ομίχλη. Ένα τρίτο όχημα έφτασε αθόρυβα, με φημέ τζάμια και έναν μόνο επιβάτη μέσα σε αυτό, κάποιος που δεν κατονομάστηκε, αλλά αργότερα επιβεβαιώθηκε ότι είχε δεσμούς με μια υψηλού επίπεδου εταιρεία ιδιωτικής ασφάλειας που απασχολούν συχνά διάσημοι πελάτες. Η εν λόγω μονάδα αποθήκευσης είχε ενοικιαστεί σχεδόν 4 χρόνια νωρίτερα, λίγο μετά τη μετακόμιση της Μέγαν και του Χάρη στην Καλιφόρνια. Είχε παραμείνει ανενεργή για μήνες, με πρόσβαση μόνο από άτομα που εμφανίζονταν ακανόνιστα συνήθως αργά το βράδυ ή νωρίς το πρωί. Τίποτα σχετικά με αυτό δεν είχε προκαλέσει δημόσια υποψίες. Οι μονάδες αποθήκευσης της Καλιφόρνια περιέχουν εκατομμύρια ξεχασμένα αντικείμενα, αλλά μέσα στους κύκλους του παλατιού η ύπαρξη αυτής της μονάδας ήταν κοινό μυστικό και μια αυξανόμενη ανησυχία. Επειδή από τις πρώτες ημέρες της αναχώρησης των Σάσεξ υπήρχαν επίμονες σιωπηλές, αλλά ποτέ πλήρως αποκλεισμένες φήμες ότι η Μέγαν είχε κρατήσει ορισμένα υλικά από την εποχή που βρισκόταν στο βασιλικό οίκο, όχι μόνο προσωπικά αντικείμενα, αλλά και αντικείμενα που είχαν βάρος. Αντικείμενα που θα μπορούσαν υπό σωστές ή λάθος συνθήκες να ξαναγράψουν αφηγήσεις, να αναζωπυρώσουν σκάνδαλα ή να αποκαλύψουν εντάσεις που κρύβονταν για καιρό. Και τώρα, καθώς η μεταλλική πόρτα άνοιγε και το κρύο φθορίζον φως χυνόταν στο τσιμεντένιο πάτωμα, η αλήθεια δεν ζούσε πλέον στις φήμες. Ζούσε σε κουτιά στο ύβες, από αυτά βαριά, με ετικέτες χωρίς ετικέτες και τουλάχιστον 5 σημειωμένα με χοντρό μαύρο στυλό με ημερομηνίες που εκτείνονται στο 2018, 2019 και τους πρώτους μήνες του 2020, την περίοδο που όλα άλλαξαν για τους Σάσεξ και για την ίδια τη μοναρχία. Μέχρι τις 7 παταουπί που θέμε. Αυτή η λέξη είχε αρχίσει να εξαπλώνεται, όχι στο κοινό, όχι ακόμα, αλλά μέσω ιδιωτικών καναλιών, που είχαν μεγαλύτερη επιρροή από οποιοδήποτε ραδιοτηλεοπτικό δίκτυο. Οι κλήσεις μεταφέρονταν αθόρυβα από το Λος Άντζελες στη Νέα Υόρκη, από την Ουάσιγκτον στο Λονδίνο και μέσα στο Βασιλικό Γραφείο Επικοινωνιών, στα ανάκτορα του Μπάκιγχαμ, ένας ανώτερος σύμβουλος που εξέταζε τις πρωινές αναφορές σταμάτησε όταν είδε την ένδειξη συναγερμού. Η μονάδα στην Καλιφόρνια άνοιξε με τα προκαταρκτικά περιεχόμενα σημαντικά. Το παλάτι σπάνια χρησιμοποιούσε αυτή τη λέξη, εκτός αν οι επιπτώσεις ήταν σοβαρές. Μέσα σε 30 λεπτά, το μήνυμα έφτασε στο παλάτι του Κένσιγκτον, όπου ο ιδιωτικός γραμματέας του Βίλιαμ το διάβασε 2 φορές και στη συνέχεια το προώθησε απευθείας στον πρίγκιπα της Ουαλίας, ο οποίος ετοιμαζόταν για μια προγραμματισμένη ενημέρωση. Ο Βίλιαμ μόλις είδε το θέμα σταμάτησε στη μέση της σελίδας με την έκφρασή του να σφίγγεται στην οικία σοβαρότητα
που είχε ορίσει τον ρόλο του σε στιγμές απροσδόκητων αναταραχών. Δεν ρώτησε τι βρέθηκε. Ρώτησε πόσο χρόνο είχαν μέχρι να το κάνει κάποιος άλλος. Απέναντι από το παλάτι του Μπάκιγχαμ, μία άλλη αντίδραση εκτυλίχθηκε πιο ήσυχη, πιο έντονη. Ο βασιλιάς Κάρολος μόλις είχε ολοκληρώσει έναν γύρο ενημερώσεων νωρίς το πρωί, όταν ο ανώτερος σύμβουλος του τον πλησίασε με τα νέα. Ο Κάρολος, κουρασμένος από εβδομάδες τεταμένων εσωτερικών δυναμικών, έκλεισε για λίγο τα μάτια του πριν απαντήσει. Τι βρήκαν? Ο σύμβουλος του δίστασε. Δεν ξέρουμε ακόμα, κύριε, αλλά υπήρχαν έγγραφα και ηχογραφήσεις. Η λέξη αντίχησε στο δωμάτιο σαν προειδοποιητικό καμπανάκι. Σχεδόν την ίδια στιγμή, σχεδόν 5.000 μίλια μακριά στους πρόποδες του Μοντεσίτο, η ίδια η Μέγκαν ενημερώθηκε. Έλαβε το μήνυμα, ενώ στεκόταν δίπλα σε ένα παράθυρο της κουζίνας με θέα το θολό πρωινό τοπίο. Η αντίδραση ήταν άμεση, μια ακινησία, μια βαθιά εισπνοή και μια ψιθυριστή απάντηση. Ήδη, επειδή παρά τη δημόσια εικόνα που αυτή και ο Χάρη προέβαλαν ελεγχόμενες, στυλβωμένες απόμακρες από τον παλιόν κόσμο, ήξεραν ότι αυτή η στιγμή θα μπορούσε να έρθει, το ήξεραν από την ημέρα που έφυγαν από τη Βρετανία και είχαν προετοιμαστεί για αυτήν. Αλλά τίποτα δεν τους προετοίμασε για το πόσο γρήγορα θα κινούνταν. Μπούς. Στα μέσα του πρωινού τα κουτιά φωτογραφίζονταν, καταγράφονταν και σφραγίζονταν για εξέταση. Τα άτομα που επέβλεπαν τη διαδικασία κινήθηκαν με ήρεμο και επίγον τρόπο, γνωρίζοντας ότι κάθε αντικείμενο που χειρίζονταν είχε τη δυνατότητα να αναδιαμορφώσει όχι μόνο την αφήγηση του Σάσεξ, αλλά και τη σταθερότητα της μοναρχίας. Άνοιξαν το πρώτο κουτί στις 9:22 περίπου. Αυτό που βρήκαν μέσα άλλαξε τα πάντα. Το πρώτο κουτί ανοίγει και το παλάτι αντιδρά. Άνοιξαν το πρώτο κουτί ακριβώς στις 9:22 Παέσι Παλμάτο, όρη Ειρηνικού. Κανείς στο δωμάτιο δεν μίλησε, καθώς το καπάκι άνοιξε. Ακόμα και το βουητό του φωτιστικού οροφής φάνηκε να χαμηλώνει, σαν η ίδια η μονάδα να αναγνώριζε τη σοβαρότητα αυτού που αποκαλυπτόταν. Μέσα βρισκόταν μια στούιβα από δερματόδετα ημερολόγια, τακτοποιημένα το καθένα τυλιγμένο σε ένα λεπτό προστατευτικό στρώμα αρχαιακού χαρτιού. Στο πάνω μέρος του ημερολογίου, με τον αδιαμφισβήτητο, επαναλαμβανόμενο γραφικό χαρακτήρα της Μέγκαν, ήταν γραμμένες οι λέξεις χειμερινές, σημειώσεις 2019, 2019, η χρονιά που άρχισαν να φαίνονται τα ρήγματα. Η χρονιά που οι εσωτερικές συζητήσεις οξύνθηκαν, η χρονιά που η μοναρχία μετατοπίστηκε κάτω από τα πόδια όλων. Η ομάδα απογραφής αντάλλαξε βλέμματα μετρημένα, προσεκτικά επαγγελματικά, αλλά κάτω από την επιφάνεια ήταν σαφές ότι καταλάβαιναν τι μπορούσαν να περιέχουν τα ημερολόγια εκείνης της περίοδου. Προσωπικές σκέψεις, ευαίσθητες αφηγήσεις, περιγραφές συναντήσεων που είχαν περιοριστεί δημόσια σε δηλώσεις 2 γραμμών του παλατιού. Ό,τι κι αν υπήρχε μέσα σε αυτές τις σελίδες, κάποιος κάποτε πίστευε ότι άξιζε να διατηρηθούν μακριά από το βρετανικό έδαφος. Το δεύτερο στρώμα του κουτιού αποκάλυψε κάτι ακόμα πιο εκπληκτικό, flash drives, όχι 1, όχι 2, αλλά μια ολόκληρη σειρά από αυτά. Το καθένα, με ετικέτα, μόνο έναν μήνα και ένα έτος χωρίς περιγραφές, χωρίς περιλήψεις, χωρίς υποδείξεις, Ιανουάριος 2020, Φεβρουάριος 2020, Μάρτιος 2020. Οι μήνες που οδήγησαν στην περίφημη ανακοίνωση, οι μήνες που ο Χάρη και η Μέγκαν διαπραγματεύονταν την αποχώρησή τους, οι μήνες που το προσωπικό του παλατιού ψιθύριζε στους διαδρόμους. Όταν λέγεται ότι ο Βίλιαμ και ο Χάρη μόλις που μιλούσαν όταν ο Κάρολος προέτρεπε ιδιωτικά για ενότητα, ακόμη και όταν το Ίδρυμα προετοιμαζόταν για αντίκτυπο. Δίπλα στους δίσκους υπήρχαν αρκετοί σφραγισμένοι φάκελοι, ο καθένας με ανάγλυφο το βασιλικό έμβλημα. Μια λεπτομέρεια που παγώνει αμέσως στο δωμάτιο, επειδή οι φάκελοι που έφεραν αυτό το έμβλημα δεν δίνονταν ελαφρά την καρδία και δεν προορίζονταν ποτέ να βρίσκονται σε μια μονάδα αποθήκευσης της Καλιφόρνια. Ένας φάκελος έφερε ένα χειρόγραφο, σημείωμα ιδιωτική αλληλογραφία. Φυλάξτε την ασφαλή αυτή η φράση, και μόνο θα είχε ενεργοποιήσει συναγερμό οπουδήποτε μέσα σε μια αποθήκη. Ήταν κρίση. Ο επικεφαλής της ομάδας έκανε την κλήση μέσα σε δευτερόλεπτα. Δεν επρόκειτο πλέον απλώς για έλεγχο απογραφής. Επρόκειτο για παραβίαση υψηλού επίπεδου. Μέσα σε λίγα λεπτά, οι πληροφορίες έφτασαν ξανά στο Λονδίνο. Αυτή τη φορά με μεγαλύτερη λεπτομέρεια η πρώτη.
Για αναφορά είχε χρησιμοποιήσει τη λέξη σημαντική, η δεύτερη μια διαφορετική. Επίγουσα νωρίς το απόγευμα στο Ηνωμένο Βασίλειο. Η ομάδα επικοινωνίας κρίσης του παλατιού είχε συγκεντρωθεί στην υπόγεια αίθουσα ενημέρωσης σε έναν χώρο που χρησιμοποιούνταν μόνο όταν τα διακυβεύματα ήταν πολύ ψηλά. Και το τυπικό πρωτόκολλο. Τα τηλέφωνα είχαν σκουπιστεί, οι συσκευές είχαν αφαιρεθεί, οι πόρτες είχαν κλειδωθεί. Ο επικεφαλής επικοινωνιών διάβασε δυνατά την προκαταρκτική περίληψη που είχε μεταδοθεί από την Καλιφόρνια. Όταν έφτασε στη γραμμή που αναφερόταν σε δερματόδετα ημερολόγια και φακέλους με το βασιλικό με έμβλημα, το δωμάτιο έπεσε σε απόλυτη σιωπή. Ένας ανώτερος σύμβουλος έσπασε τη σιωπή με το ερώτημα που όλοι φοβόντουσαν τι θα γινόταν αν αυτές περιείχαν ιδιωτικές συνομιλίες ή εσωτερικές διαφωνίες ή διαφωνίες που δεν είχαμε ποτέ συζητήσει δημόσια. Ένας άλλος σύμβουλος απάντησε τότε: θα αντιμετωπίσουμε μια αφήγηση που δεν μπορούμε να ελέγξουμε. Αυτό ήταν το εφιαλτικό σενάριο, επειδή από την ημέρα που η Μέγκαν έφυγε από τη Βρετανία, το παλάτι βασιζόταν στη σιωπηλή στρατηγική. Σιωπή. Στην αξιοπρεπή σιωπή. Το είδος που η μοναρχία πάντα χρησιμοποιούσε για να επιβιώνει από καταιγίδες, αλλά τα ημερολόγια και οι ηχογραφήσεις αυτά μπορούσαν να διαλύσουν τη σιωπή σε μια στιγμή και κανείς δεν ένιωσε τον τρόμο πιο βαθιά από την πριγκίπισσα Άννα. Όταν ενημερώθηκε αργότερα το ίδιο απόγευμα, η Άννα άκουγε χωρίς διακοπή με τα χέρια της σταυρωμένα την έκφρασή της δυσάναγνωστη, αλλά όσοι την γνώριζαν καλά αναγνώρισαν το ανεπαίσθητο σφίξιμο του σαγονιού της, ένα σημάδι αυξανόμενου εκνευρισμού, όχι συγκεκριμένα για τη Μέγκαν, αλλά για το χάος που μπορούσε να εξαπολύσει αυτή η στιγμή. Η Άννα είχε αντέξει δεκαετίες βασιλικής αναταραχής, είχε παρακολουθήσει σκάνδαλα να φουντώνουν, να ξεθοριάζουν και να επανεμφανίζονται. Είχε δει πόσο γρήγορα μία ιδιωτική ιστορία έγινε δημόσιο πρόβλημα, αλλά αυτά τα ιδιωτικά έγγραφα που ήταν φυλαγμένα στο εξωτερικό ήταν κάτι εντελώς διαφορετικό. Υποδήλωναν πρόθεση, σχεδιασμό, ένα μακρύ παιχνίδι. Η πρώτη της ερώτηση ήταν αιχμηρή, το ξέρει ο Χάρη. Ο σύμβουλος δίστασε. Πιστεύουμε ότι θα το κάνει. Σύντομα η Άννα εξέπνευσε αργά, σαν να προσπαθούσε να προετοιμαστεί εντωμεταξύ στην άλλη άκρη του Λονδίνου. Ο Βίλιαμ έλαβε την ενημέρωση με χαμηλό τόνο. Δεν ύψωσε τη φωνή του, δεν εξέφρασε σοκ. Αλλά η ιδιωτική γραμματέας του πρόσεξε τον τρόπο με τον οποίο το βλέμμα του μετατοπίστηκε, όχι θυμωμένος, αλλά υπολογιστικός, επειδή ο Βίλιαμ καταλάβαινε την αλήθεια καλύτερα από τους περισσότερους αν τα ημερολόγια από εκείνους τους τελευταίους μήνες περιείχαν έστω και ένα κλάσμα της έντασης που φημολογούνταν ιδιωτικά. Η μοναρχία επρόκειτο να εισέλθει σε ένα νέο χειμώνα και η καταιγίδα δεν θα περίμενε να προετοιμαστούν τα ημερολόγια. Οι κινήσεις και τα μυστικά. Κανείς δεν περίμενε. Μέχρι τα μέσα του πρωινού, στην Καλιφόρνια το δεύτερο κουτί άνοιξε. Αν το πρώτο κουτί ήταν ανησυχητικό, αυτό ήταν εκρηκτικό. Μέσα του βρίσκονταν φάκελοι, ο καθένας οργανωμένος με σχολαστική προσοχή. Η ομάδα της Μέγκαν ήταν πάντα γνωστή για την ακρίβειά της, αλλά αυτό ήταν κάτι πέρα από την συνηθισμένη αρχιοθέτηση. Αυτά ήταν επιμελημένα, αρχεία, σκόπιμα εκ προθέσεως και άμεσα αναγνωρίσιμα σε όποιον ήταν εξοικειωμένος με τον εσωτερικό μηχανισμό του βασιλικού οίκου. Επειδή αυτά δεν ήταν απλώς αντικείμενα της Μέγκαν, αυτά ήταν έγγραφα του παλατιού, αντίγραφα προγραμμάτων, περιλήψεις συναντήσεων και εσωτερικές σημειώσεις ενημέρωσης, μερικά με σφραγίδα ιδιωτικού χαρακτήρα, μερικά με την ένδειξη εμπιστευτικό και άλλα με τα αρχικά ανώτερων αξιωματούχων του οίκου. Η ομάδα απογραφής σταμάτησε αβέβαιη. Αν έπρεπε να συνεχίσει χωρίς πρόσθετη άδεια. Αλλά οι οδηγίες από τον επιβλέποντα δικηγόρο ήταν σαφείς. Καταγράψτε τα πάντα. Φωτογραφίστε τα πάντα. Μην ερμηνεύσετε. Μην κάνετε εικασίες. Οι εικασίες εξακολουθούσαν να διαχέονται στον αέρα σαν ομίχλη. Ένας φάκελος ξεχώριζε πριν καν ανοιχτεί κάποιος ένα χοντρό πακέτο με την ετικέτα συζητήσεις της Κοινοπολιτείας Χειμώνας 2019. Οι προσωπικές σχολιασμοί περιελάμβαναν προσωπικές σχολιασμοί. Αυτή η φράση ήταν αρκετή για να στείλει ένα κύμα συναγερμού πίσω μέσω των ασφαλών καναλιών στο Λονδίνο, επειδή ο χειμώνας του 2019 ήταν μια από τις πιο τεταμένες περιόδους της εποχής του Σάσεξ, γεμάτη με ιδιωτικές διαπραγματεύσεις, μεταβαλλόμενες προσδοκίες και διαφωνίες σχετικά με τον αναδυόμενο ρόλο της Μέγκαν στο έργο της Κοινοπολιτείας. Ήταν ένα έργο που το παλάτι είχε ήλπιζε ότι θα υποστήριζε έναν τρόπο ενσωμάτωσης της κληρονομιάς της, της παγκόσμιας απήχησής της και του μακροπρόθεσμου οράματος της μοναρχίας, αλλά να. Η δυσάρεστη αλήθεια που το κοινό δεν είδε ποτέ πλήρως πίσω από κλειστές πόρτες, η πρωτοβουλία έγινε σημείο τριβής, όχι ενότητας. Και τώρα σε μια αποθήκη στην Καλιφόρνια φυλάσσονταν αρχεία από αυτές τις συνομιλίες που θα μπορούσαν να αποκαλύψουν ποιος υποστήριζε τις ιδέες της Μέγκαν,
ποιος τους αντιστάθηκε και ποιος προσπάθησε να αναδιαμορφώσει πλήρως την αφήγηση. Όταν ο επιβλέπων δικηγόρος είδε τον φάκελο της κοινοπολιτείας, τον σήκωσε απαλά, σαν να φοβόταν ότι μπορεί να αναφλεγεί. Τον τοποθέτησε σε μια ασφαλή θήκη ξεχωριστή από τις άλλες. Αλλά αυτό που πραγματικά άλλαξε την ατμόσφαιρα ήταν η ανακάλυψη κάτω από τους φακέλους. Μια λεπτή μαύρη συσκευή ηχογράφησης, όχι καινούρια, όχι πρωτοποριακή. Ένα παλαιότερο μοντέλο. Εύκολο να κρυφτεί, εύκολο να παραβλεφθεί, εύκολο να υποτιμηθεί. Είχε αποθηκευτεί χωρίς μπαταρίες, τυλιγμένη προσεκτικά σε ύφασμα και τοποθετημένη δίπλα σε ένα σετ ετικετών USB, που η ομάδα δεν είχε ακόμη επεξεργαστεί. Η ετικέτα δίπλα της έγραφε σημειώσεις του 2019. Όχι. Ηχογραφήσεις. Όχι μεταγραφές. Όχι αρχεία. Ήχου. Σημειώσεις. Ο επικεφαλής της ομάδας πάγωσε όλη στην αίθουσα. Κατάλαβαν αμέσως τι μπορεί να σήμαινε. Αυτό ήταν αυτά. Ηχογραφήσεις συνομιλιών, φωνητικά μηνύματα, προσωπικές σκέψεις ή το μοναδικό σενάριο που κανείς δεν τόλμησε να διατυπώσει, ιδιωτικές συναντήσεις στο παλάτι που καταγράφηκαν για προσωπική προστασία, όποια και αν ήταν η αλήθεια. Η ανακάλυψη ήταν αρκετά σημαντική, ώστε η ομάδα να σταματήσει αμέσως την περαιτέρω επιθεώρηση. Στάλθηκε κόκκινο συναγερμό μέσω του νομικού δικτύου, κατευθείαν στο Λονδίνο, όπου ο Βίλιαμ, ο Κάρολος και η πριγκίπισσα Άννα τέθηκαν όλοι σε λειτουργία, μέσα σε λίγα λεπτά. Ο Κάρολος έλαβε πρώτος την ενημέρωση. Περίμενε άσχημα νέα. Δεν περίμενε ηχογραφήσεις. Ο βασιλιάς κάθισε πίσω στην καρέκλα του, νιώθοντας έναν αργό, βαρύ πόνο να κατακάθεται πίσω από τα μάτια του. Η μοναρχία δεν φοβόταν κουτσομπολιά ή τίτλους. Είχε επιβιώσει δεκαετίες από αυτές. Αυτό που φοβόταν ήταν αποδείξεις του είδους που θα μπορούσαν να ενισχύσουν. Αυτό που το κοινό εικάζει, αλλά ποτέ δεν επιβεβαιώνει. Το πρώτο του ένστικτο ήταν φόβος, όχι θυμός. Τι θα γινόταν αν αυτές οι σημειώσεις περιείχαν το όνομα της Εκατερίνης? Τι θα γινόταν αν περιείχαν λεπτομέρειες συνομιλιών που πίστευε ότι ήταν ιδιωτικές? Τι θα γινόταν αν η συσκευή κατέγραφε στιγμές σύγκρουσης που το κοινό μόνο είχε μαντέψει καθώς σκεφτόταν? Αυτές τις πιθανότητες ένας βαθύτερος φόβος τον κυρίευσε. Έναν φόβο που σπάνια εξέφραζε ακόμη και ιδιωτικά. Η Μέγκαν ένιωθε πάντα ανασφαλής μέσα στο ίδρυμα. Η αντίδραση του Βίλιαμ ήταν διαφορετική, ελεγχόμενη, προσεκτική, στρατηγική. Ήξερε ότι οι ηχογραφήσεις, αν υπήρχαν, θα μπορούσαν να αναδιαμορφώσουν αφηγήσεις που είχε περάσει χρόνια σταθεροποιώντας. Ήξερε επίσης ότι ο τύπος θα ξεσπούσε τη στιγμή που θα διέρευε οποιαδήποτε λεπτομέρεια η αντίδραση της πριγκίπισσας Άννας. Ωστόσο, ήταν η πιο εντυπωσιακή. Όταν άκουσε τη φράση «συσκευή ηχογράφησης», έκλεισε τα μάτια της για λίγο, σαν να κλέβει τον εαυτό της. Είχε ζήσει περισσότερο μέσα στη μοναρχία από οποιονδήποτε άλλον. Ήξερε ότι οι θεσμοί δεν καταραίουν από σκάνδαλα, αλλά από τα στοιχεία του σκανδάλου. Η απάντησή της ήταν αιχμηρά και άμεσα ασφαλισμένα τα πάντα πριν το κάνει κάποιος άλλος. Αλλά η πιο σοκαριστική στιγμή ήρθε όταν η ομάδα της Καλιφόρνια άνοιξε το τρίτο κουτί. Μέσα βρήκαν κάτι που κανείς δεν περίμενε. Κάτι που δεν συνδεόταν με χρονοδιαγράμματα, ούτε με συναντήσεις, ούτε με βασιλικά πρωτόκολλα. Αρκετές χειρόγραφες επιστολές που απευθύνονταν στη Μέγκαν από άτομα μέσα στο παλάτι και έναν φάκελο θαμμένο στο κάτω μέρος με μια διεύθυνση που η ομάδα αναγνώρισε αμέσως. Η Νταϊάννα δεν ήταν γράμμα από αυτήν. Φυσικά η Νταϊάννα είχε πεθάνει περισσότερες από 2 δεκαετίες νωρίτερα, αλλά ήταν κάτι που συνδεόταν με την κληρονομιά της, κάτι σφαγισμένο, κάτι σωσμένο και κάτι που μόλις άνοιγε θα άλλαζε όλα όσα ακολούθησαν. Οι επιστολές, η κληρονομιά και ο φόβος εξαπλώνονταν σε όλο το παλάτι. Για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, κανείς στην αποθήκη της Καλιφόρνια δεν κουνήθηκε. Το τρίτο κουτί ήταν ανοιχτό. Το περιεχόμενό του απλωνόταν στο τραπέζι, σαν τα επακόλουθα μιας μυστικής ιστορίας που ξεχυνόταν στο φως της ημέρας. Αλλά ήταν ο σφραγισμένος φάκελος που έφερε την αδιαμφισβήτητη γραφή της Νταϊάννα Καμπυλωτή, κομψή, άμεσα αναγνωρίσιμη σε οποιονδήποτε άνω των 50 ετών, που μετέτρεψε μια ανησυχητική ανακάλυψη σε κρίση. Η ομάδα απογραφής πάγωσε κάθε άτομο, συνειδητοποιώντας ότι έβλεπε κάτι που δεν θα έπρεπε με κανέναν τρόπο λογικής ή πρωτοκόλλου να βρίσκεται εδώ. Η γραφή της Νταϊάννα σε μια αποθήκη. Μονάδα που ανήκε στη Μέγκαν Μάρκλ, στο Μοντεσίτο, στα τέλη Νοεμβρίου. Ο επιβλέπων δικηγόρος την πλησίασε προσεκτικά, σηκώνοντάς την με το είδος της σκόπιμης ακινησίας που συνήθως προορίζεται για αντικείμενα πολύ παλαιότερα, πολύ πιο σπάνια, πολύ πιο ασταθή. Δεν υπήρχε ημερομηνία στο εξωτερικό,
Ούτε θέμα μόνο ένα όνομα, Μέγκαν, και αυτό ήταν αρκετό για να στείλει ένα κύμα σοκ στον Ατλαντικό, πιο γρήγορα από οποιοδήποτε επίσημο υπόμνημα. Επειδή το παλάτι γνώριζε ότι η αλληλογραφία της Νταϊάννα είχε αρχιοθετηθεί σχολαστικά, είχε εντοπιστεί, είχε καταγραφεί, είχε μελετηθεί, είχε σφραγιστεί για να εμφανιστεί τώρα μια επιστολή. Μια επιστολή που το Ίδρυμα δεν είχε ποτέ αναγνωρίσει, μπορούσε να σημαίνει μόνο ένα πράγμα. Κάποιος την είχε φυλάξει ιδιωτικά, κάποιος την είχε διαβιβάσει ιδιωτικά και κάποιος είχε φροντίσει να φτάσει. Η Μέγκαν νωρίς το απόγευμα. Ώρα ειρηνικού, 1/4, επίγουσα ειδοποίηση. Έφτασε στο παλάτι του Μπάκιγχαμ ο Κάρολος. Ήδη συγκλονισμένος από το προηγούμενο μήνυμα για τις ηχογραφήσεις, διάβασε τη νέα ενημέρωση, ενώ στεκόταν στο ιδιωτικό του γραφείο, το χειμωνιάτικο φως. Έξω ήταν αμυδρό, αδύναμο, το είδος που έριχνε μεγάλες σκιές σε παλιά έπιπλα όταν έφτασε στη γραμμή, που αναφερόταν σε έναν σφραγισμένο φάκελο στο χέρι της Νταϊάννα, σταμάτησε να αναπνέει. Για μισό δευτερόλεπτο ψιθύρισε μόνο μία λέξη, αδύνατο, επειδή ο Κάρολος ήξερε ότι η Νταϊάννα ήταν πολλά πράγματα, χαρισματική, προκλητική, συναισθηματική, λαμπρή, αλλά η Αμέλεια δεν ήταν ποτέ ένα από αυτά. Αν έγραφε σε κάποιον, ήταν σκόπιμο. Αν διατήρησε κάτι, είχε σκοπό, και αν διαβίβαζε κάτι που προοριζόταν για το μέλλον, είχε νόημα. Βυθίστηκε σε μια καρέκλα, τρίβοντας τη γέφυρα της μύτης του, ενώ ο σύμβουλος στεκόταν σιωπηλά κοντά. Ο βασιλιάς δεν φαινόταν φοβισμένος, αλλά συντετριμμένος. Όχι, η Μέγκαν μουρμούρισε, γιατί η Μέγκαν δεν το εννοούσε ως κατηγορία, αλλά ως ένα ερώτημα που κουβαλούσε χρόνια άλλη της θλίψης. Αν η Νταϊάννα είχε όντως γράψει κάτι που προοριζόταν για τη Μέγκαν, αυτό περιέπλεκε τα πάντα: το χάσμα του γιού του, η ένταση της μοναρχίας, η δημόσια αντίληψη για τη Μέγκαν, ως απειλή ή θύμα, ανάλογα με την πλευρά του ωκεανού που βρισκόταν κανείς. Ο Βίλιαμ έλαβε την ενημέρωση. Λίγα λεπτά αργότερα, η αντίδρασή του ήταν πιο ήσυχη, πιο σταθερή, αλλά αναμφισβήτητα ζωφερή. Η κληρονομιά της Νταϊάννα ήταν το μόνο πράγμα που ο Βίλιαμ φύλαγε στεναρά, μερικές φορές προστατευτικά, μερικές φορές κτητικά, αλλά πάντα με βαθιά αφοσίωση. Η ιδέα ότι μια ιδιωτική επιστολή της κυκλοφορούσε έξω από τη γνώση του παλατιού, έξω από την αρχαιακή διαφύλαξη, έξω από την οικογένεια, εντελώς που διαπερνούσε κάτι βαθύτερο από το καθήκον. Όταν η ιδιωτική γραμματέας του τελείωσε την ανάγνωση, ο Βίλιαμ έθεσε μια μόνο ερώτηση: το έχει δει ο Χάρη. Η απάντηση ήταν όχι, αλλά η ίδια η ερώτηση αποκάλυψε το κέντρο της καταιγίδας που σχηματιζόταν τώρα. Αν η επιστολή έφτασε στη Μέγκαν μετά τον θάνατο της Νταϊάννα, ο Χάρη πρέπει να είχε εμπλακεί ή να γνώριζε κάποιον που ήταν. Αν είχε φτάσει στη Μέγκαν πριν καν τη γνωρίσει ο Χάρη, οι συνέπειες ήταν συγκλονιστικές. Σε όλο το Windsor, η πριγκίπισσα Άννα ενημερώθηκε στο γραφείο της. Εκεί που το παλιό πέτρινο τζάκι έλαμπε αμυδρά με τα κάρβουνα των αρχών του χειμώνα, η Άννα διάβασε αργά την περίληψη και μετά άφησε το χαρτί στην άκρη. Η έκφρασή της σφίχτηκε σε μια σπάνια και αδιαμφισβήτητη ανησυχία. Η φωνή της όταν μιλούσε ήταν χαμηλή και κοφτερή. Ό,τι και αν υπήρχε σε εκείνη την επιστολή δεν μπορούσε να μείνει στην Καλιφόρνια. Η Άννα δεν σκεφτόταν σκάνδαλο, σκεφτόταν τη διατήρησή της. Τα βασιλικά αρχεία δεν ήταν απλώς κουτιά και ράφια. Ήταν η ραχοκοκαλιά της ιστορικής αλήθειας, η άμυνα ενάντια στον αναθεωρητισμό. Η μόνη προστασία που είχε ένα ίδρυμα ενάντια στις στρεβλώσεις του χρόνου, αλλά στην Καλιφόρνια η αντίδραση που εξελισσόταν ήταν εντελώς διαφορετική. Όταν η Μέγκαν έμαθε για την ανακάλυψη της επιστολής, η απάντησή της δεν ήταν σοκαριστική, ήταν θλιβερή. Έκανε μόνο μία ερώτηση. Μιλώντας ήσυχα στο άτομο στο τηλέφωνο την άνοιξαν. Όχι. Ήρθε η απάντηση όχι. Ακόμα. Η Μέγκαν έκλεισε τα μάτια της, βγάζοντας μια αργή ανάσα. Μια ανάσα όχι ανακούφισης αλλά αναπόφευκτου, επειδή ήξερε ακριβώς τι υπήρχε μέσα. Πάντα ήξερε. Εν τω μεταξύ, η ομάδα της Καλιφόρνια συνέχισε να καταγράφει το τρίτο κουτί. Κάτω από τον φάκελο που έγραφε η Νταϊάννα με τη διεύθυνση, υπήρχαν επιστολές από ανώτερα στελέχη του παλατιού, άλλες ζεστές, άλλες επιφυλακτικές, άλλες δυσανάγνωστες σε τόνο. Υπήρχαν σημειώσεις σχετικά με τις πρώτες αφορούν στρατηγικές, τύπου ιδιωτικές διαβεβαιώσεις από ορισμένους συμβούλους και ένα ιδιαίτερα ενοχλητικό στοιχείο, ένα τυπωμένο αντίγραφο από μια τηλεφωνική συνομιλία μεταξύ δύο αξιωματούχων του παλατιού που συζητούσαν τη δημόσια υποδοχή της Μέγκαν κατά τους πρώτους μήνες της στην οικογένεια
Η τελευταία γραμμή που διαβάστηκε θα πρέπει να διαχειριστεί προσεκτικά το δωμάτιο. Κρύωνε, καθώς το διάβαζαν. Επειδή δεν επρόκειτο για μια δύσκολη δούκισσα ή μια τεταμένη οικογενειακή δυναμική. Αυτή ήταν η αρχή ενός μοτίβου. Ενός μοτίβου που ο κόσμος υποψιαζόταν. Ενός μοτίβου που το παλάτι πάντα αρνούνταν, ενός μοτίβου που τώρα ζούσε ασπρόμαυρο σε ένα φύλλο χαρτιού σφραγισμένο για χρόνια. Ένας από τους δικηγόρους ψιθύρισε σιγανά. Αυτό είναι μεγαλύτερο από... Τι νομίζαμε. Έκανε λάθος. Αυτό ήταν πολύ μεγαλύτερο, ο αυξανόμενος πανικός στο χάσμα στο παλάτι και η απόφαση της Μέγκαν για την Καλιφόρνια. Το πέμπτο κουτί ήταν βαρύτερο από τα άλλα. Ούτε σωματικά, ούτε συναισθηματικά. Όλοι στην αποθήκη το ένιωσαν τη στιγμή που τα χέρια τους άγγιξαν το χαρτόνι. Κάτι στο βάρος του. Η πυκνότητά του, η σκόπιμη οργάνωσή του υποδήλωνε ότι δεν ήταν άλλο ένα σύνολο αρχείων ή ημερολογίων. Αυτό ήταν ένα κουτί πρόθεσης στις 10:40 Πάτομας. Σήκωσαν το καπάκι μέσα στη βαγμένα τακτοποιημένα, σαν αντικείμενα που περίμεναν έναν επιμελητή μουσείου. Υπήρχαν ντοσιέ με σημειωμένα χρονικά διαστήματα, καθένα από τα οποία κάλυπτε συγκεκριμένα παράθυρα. Της εποχής της Μέγκαν, μέσα στο βασιλικό σπίτι, το πρώτο ντοσιέ είχε την ετικέτα «Καλοκαίρι 2017». Περίοδος γνωριμίας, το επόμενο φθινόπωρο, 2017 σημειώσεις. Πριν από τον Αραβώνα, μετά 2018. Δημόσια μετάβαση, 2019. Εσωτερική αλληλογραφία, 2020 διαπραγματεύσεις εξόδου, σαν κεφάλαια μιας ιστορίας, που το κοινό πίστευε ότι ήδη καταλάβαινε. Εκτός από το ότι τίποτα από αυτά δεν ήταν η εκδοχή του παλατιού. Αυτά ήταν της Μέγκαν, οι σημειώσεις της στα αρχεία της. Η διατήρηση της αλήθειας, όπως την βίωνε ο επιβλέπων δικηγόρος, εισέπνευσε αργά, σταθεροποιώντας τον εαυτόν του πριν ανοίξει το πρώτο ντοσιέ μέσα. Ήταν πλαστικοποιημένα αντίγραφα ενημερώσεων τύπου εσωτερικά email και σελίδες με χειρόγραφες σημειώσεις της Μέγκαν, γεμίζοντας τα περιθώρια με προσεκτικά ελεγχόμενη γραφή. Ορισμένες φράσεις υπογραμμίστηκαν επιθετικά, άλλες κυκλώθηκαν, μερικές σημειώθηκαν με αστέρια. Μερικές σχολιάστηκαν με σύντομα καταστροφικά σχόλια. Όχι ακριβή. Αυτό υπόθηκε κατηδίαν, όχι δημόσια, γιατί αλλάζει η αφήγηση, αλλά ο φάκελος που καθυστέρησε τους πάντες. Ο φάκελος που έκανε ακόμη και τις κάμερες να νιώθουν ενοχλητικοί. Είχε την ετικέτα 2019. Ανασκόπηση επικοινωνιών. Μέσα υπήρχαν τυπωμένα στιγμιότυπα οθόνης από ιδιωτικές ομάδες, WhatsApp, μεταξύ του προσωπικού, χαλαρά μηνύματα, εσωτερικές περιλήψεις του τόνου των μέσων ενημέρωσης και αλληλογραφία σχετικά με το χειρισμό της αυξανόμενης δημόσιας έντασης γύρω από την κάλυψη της Μέγκαν. Κανείς δεν περίμενε τι βρήκαν στη μέση του φακέλου ένα νήμα μεταξύ δύο ανώτερων βοηθών του παλατιού, με ημερομηνία τέλη φθινοπόρου 2019. Που συζητούσαν στρατηγικές προσαρμογές στην ορατότητα της Μέγκαν. Στον τύπο ένα μήνυμα διαβάστηκε, τραβάει ξανά. Υπερβολικά την προσοχή. Πρέπει να ανακατευθύνουμε την αφήγηση. Ένας άλλος απάντησε. Έχουμε επιλογές. Κρατήστε το. Ήσυχο, ψιθύρισε ο επικεφαλής της ομάδας. Αυτό είναι το είδος της γλώσσας που ξεκινά τις έρευνες, αλλά η πιο ενοχλητική ανακάλυψη ήρθε στη συνέχεια. Ένας φάκελος που περιείχε έτοιμα σχέδια δηλώσεων, που το παλάτι δεν δημοσίευσε ποτέ. Μερικές μαλάκωσαν την εικόνα της Μέγκαν, μερικές διευκρίνησαν την παραπληροφόρηση, μερικές την υπερασπίστηκαν ευθέως, καμία δεν είχε εκδοθεί. Ανταυτού το κοινό είδε μόνο σιωπή. Ο δικηγόρος έκλεισε απαλά τον φάκελο. Εμφανώς ταραγμένος, εντωμεταξύ στο Λονδίνο, η ατμόσφαιρα είχε μετατοπιστεί από συνεγερμό σε φόβο μέσα στο Clarence House ο King. Ο Κάρολος είχε μια συνάντηση κεκλεισμένων των θυρών με δύο ανώτερους συμβούλους. Η φωνή του ήταν σταθερή, αλλά το τρέμουλο στα χέρια του πρόδιδε τον εσωτερικό σεισμό που αντιμετώπιζε. Ήξερε τι σήμαιναν οι φάκελοι. Ήξερε τι σήμαιναν. Ήξερε τι θα σήμαιναν οι ηχογραφήσεις αν επικυρώνονταν για το μέλλον της μοναρχίας. Ο Κάρολος πάντα πίστευε ότι το κοινό μπορούσε να συγχωρήσει σχεδόν τα πάντα, εκτός από την υποκρισία. Και οι φάκελοι στην Καλιφόρνια πρότειναν μια αφήγηση διαφορετική από αυτήν που είχε κατασκευάσει το παλάτι όλα αυτά τα χρόνια. Όχι ψέματα. Όχι κατασκευές, αλλά παραλήψεις, υπολογισμένες παραλήψεις, το είδος που διασπά την εμπιστοσύνη σε όλο το Windsor. Η πριγκίπισσα Άννα ενημερώθηκε ξανά. Άκουγε με μια ακινησία που έμοιαζε σκαλισμένη από πέτρα. Η Άννα είχε υπερασπιστεί τη μοναρχία σε κάθε εποχή. Αναταραχής από τα ταραχώδη χρόνια της Νταϊάννα μέχρι την κατάρρευση του Άντριου, μέχρι την αναχώρηση του Σάσεξ, αλλά αυτό ήταν διαφορετικό. Αυτός ήταν ένας
δούριος ύπος. Ένα κουτί με αλήθειες που προετοιμάστηκε ήσυχα, φυλάχθηκε ιδιωτικά, ανακαλύφθηκε τυχαία και η Άννα, πάντα ρεαλίστρια, κατάλαβε τις συνέπειες, αμέσως μίλησε με την χαρακτηριστική της ευθύτητα. Αυτά δεν είναι αναμνηστικά. Αυτά είναι δικλείδες ασφαλείας. Ο Κάρολος τινάχτηκε σε αυτή τη λέξη όταν η φράση έφτασε αυτόν εγγυήσεις, γιατί αν η Μέγκαν θεωρούσε αυτά τα υλικά ως προστασία, αυτό σήμαινε ότι είχε ήδη εισέλθει στη μοναρχία, πιστεύοντας ότι μία μέρα θα χρειαζόταν υπεράσπιση. Ήταν μία καταδικαστική συνειδητοποίηση. Εν τω μεταξύ, ο Βίλιαμ έλαβε μια πληρέστερη ενημέρωση στο παλάτι του Κένσιγκτον για πρώτη φορά από τότε που ξεκίνησε αυτή η κρίση. Συνέχισε μια συνήθεια που είχε κληρονομήσει από την Νταϊάννα. Σε στιγμές αφόρητης πίεσης, η ανησυχία του δεν αφορούσε μόνο τον τύπο, ούτε καν τη φήμη της μοναρχίας. Αυτό που τον ενοχλούσε περισσότερο ήταν ο Χάρι, γιατί αν η Μέγκαν είχε διατηρήσει αυτό το υλικό, ο Χάρι έπρεπε να το γνωρίζει. Ή χειρότερα, ίσως όχι. Και οι δύο πιθανότητες ήταν καταστροφικές, αν ο Χάρι ήξερε ότι είχε βοηθήσει στην προστασία εγγράφων που θα μπορούσαν να αποσταθεροποιήσουν τη μοναρχία. Αν δεν ήξερε, τότε η Μέγκαν είχε χτίσει μια παράλληλη αφήγηση εντελώς ξεχωριστή από αυτόν, και τα δύο σενάρια απειλούσαν την εύθραυστη ισορροπία που ο Βίλιαμ προσπαθούσε χρόνια να διατηρήσει. Αλλά στην Καλιφόρνια το συναισθηματικό τοπίο ήταν εντελώς διαφορετικό. Όταν ο δικηγόρος παρέδωσε μια δεύτερη ενημέρωση στη Μέγκαν, άκουσε ήσυχα μία ηρεμία. Την κατέκλυσε που φαινόταν σχεδόν αφύσικη, δεδομένου του μεγέθους των αποκαλύψεων. Έκανε μόνο μία ερώτηση. «Έχουν δει το τελευταίο κουτί?» «Τελευταίο κουτί». Ο δικηγόρος συνοφριώθηκε. «Έχουμε ανοίξει 5, υπάρχουν 6». Η Μέγκαν εξέπνευσε, απάλα σαν να επιβεβαίωνε κάτι που περίμενε εδώ και καιρό. Μετά είπε: «Το τελευταίο δεν είναι δικό μου». Ακολούθησε μια στιγμή σιωπής ο δικηγόρος, ρώτησε μπερδεμένος: «Ποιανού είναι η Μέγκαν?» Σταμάτησε. Η απάντησή της ήταν απαλή, μετρημένη και καταστροφική. Του Χάρι. Αυτή η πρόταση άλλαξε τα πάντα, γιατί αν το έκτο κουτί ανήκε στον Χάρι, αν περιείχε τις σημειώσεις του, το χρονοδιάγραμμά του, την αλληλογραφία του, τις προσωπικές του σκέψεις από τα χρόνια που η σχέση των αδελφών διαλύθηκε τότε. Η κρίση που εκτιλήσονταν δεν ήταν απλώς μια ιστορία της Μέγκαν. Ήταν μια βασιλική ιστορία, μια ιστορία διαδοχής, μια ιστορία για το μέλλον της μοναρχίας. Ο δικηγόρος ρώτησε αν το άνοιγμα του έκτου κουτιού θα περιέπλεκε τα πράγματα. Η Μέγκαν απάντησε: «Δεν θα περιπλέξει τα πράγματα. Θα τα εξηγήσει χιλιάδες μίλια μακριά. Στα ανάκτορα του Μπάκιγχαμ ο Κάρολος ένιωσε την αλλαγή στην ατμόσφαιρα πριν καν κάποιος πει». Τα λόγια δυνατά. Δεν επρόκειτο πλέον για την αποθήκη της Μέγκαν. Επρόκειτο για την αλήθεια, που όλοι φοβόντουσαν ότι ερχόταν το κουτί του Χάρι το ρήγμα στο εσωτερικό και την αναμέτρηση της Καλιφόρνια, το έκτο κουτί ήταν μικρότερο από τα άλλα σχεδόν λιτό. Κρυμμένο στον πίσω τοίχο της αποθήκης, σαν να είχε τοποθετηθεί εκεί, τελευταίο ίσως και απρόθυμα, αλλά η ετικέτα στο μπροστινό μέρος ήταν αδιαμφισβήτητη. Ήταν η γραφή του Χάρι, ακατάστατη βιαστική άνηση στην πίεση, το σενάριο ενός ανθρώπου που πάντα κουβαλούσε πάρα πολύ συναίσθημα. Στη λαβή του έγραφε ιδιωτικό: «Μην ανοίξετε χωρίς εμένα». Ο επιβλέπων δικηγόρος δίστασε. Αυτό ήταν το πρώτο κουτί που παρουσίαζε ένα ανθρώπινο δίλημμα, παρά ένα νομικό στις 11:59 Πεζαουσαλαμέμε. Το άνοιξαν μέσα. Υπήρχαν φάκελοι, αλλά σε αντίθεση με τα σχολαστικά οργανωμένα ντοσιέ της Μέγκαν, τα υλικά του Χάρι ήταν σκορπισμένα ασυνεπή. Μερικές σελίδες, σπασμένες, άλλες σημειωμένες με μουτζούρες ή βιαστικά γραμμένες σημειώσεις. Αυτό δεν ήταν αρχαιακή διατήρηση. Αυτό ήταν σπαρακτικός, σκελετός, σε έντυπη μορφή. Ο πρώτος φάκελος που σήκωσαν έφερε την ετικέτα William 2014 έως 2020. Το δωμάτιο έμεινε στάσιμο μέσα. Υπήρχαν εκτυπώσεις μηνυμάτων που ανταλλάχθηκαν μεταξύ των αδελφών κατά την περίοδο που το άγχος του Χάρι επιδεινωνόταν όταν η προσοχή του κοινού γινόταν ασφικτική και όταν η Μέγκαν δεν είχε ακόμη μπει στο προσκήνιο. Μηνύματα γεμάτα ζεστασιά, με ενόχληση, με αδελφικά πειράγματα, αλλά και μεταγενέστερα μηνύματα γεμάτα ένταση. Μια σελίδα ήταν σημαδεμένη με το γραφικό χαρακτήρα του Χάρι, τότε άλλαξε η ομάδα. Απογραφής αντάλλαξε ανήσυχα βλέμματα. Αυτό δεν ήταν πλέον απλώς θέμα διαφάνειας του παλατιού. Αυτή ήταν η ανατομία ενός ρήγματος. Κάτω από αυτόν τον φάκελο βρισκόταν ένας άλλος πατέρα μέσα. Υπήρχαν γράμματα που είχε γράψει ο Χάρι στον Κάρολο. Μερικά δεν στάλθηκαν ποτέ. Μερικά
με τις απαντήσεις του Καρόλου, συνημμένες. Αυτά δεν ήταν πολιτικά έγγραφα ή στρατηγικές επικοινωνίες. Αυτά ήταν προσωπικά ένας γιος που έψαχνε για έναν πατέρα που ένιωθε να γλιστράει μακριά. Ένας πατέρας που αγωνιζόταν να ισορροπήσει την αγάπη με το καθήκον, μια γραμμή γραμμένη με το χέρι του Χάρη, κυκλώθηκε 3 φορές. Δεν μπορώ να είμαι ο εφεδρικός, αν ο ρόλος μου κοστίσει τον εαυτό μου. Ο δικηγόρος έκλεισε για λίγο τον φάκελο, αφήνοντας το βάρος αυτών των λέξεων να καταλαγιάσει. Μετά συνέχισε το επόμενο σύνολο. Εγγράφων ήταν σημειώσεις που είχε κρατήσει ο Χάρη κατά τη διάρκεια συναντήσεων, στις οποίες ένιωθε ότι παραγωνίζονταν συναντήσεις όπου οι αποφάσεις για τον ρόλο της Μέγκαν λαμβάνονταν χωρίς την παρουσία του. Όπου κατέγραφε λεπτομερώς την αυξανόμενη αίσθηση ότι η μοναρχία τον έβλεπε όχι ως άνδρα που έχτιζε μια οικογένεια, αλλά ως μια μεταβλητή που έπρεπε να διαχειρίζεται ένα κίτρινο αυτοκόλλητο σημείωμα συνημμένο σε μια σελίδα που διαβάστηκε. Κανείς δεν ρώτησε πώς είναι αυτό, αλλά ήταν ο φάκελος στο κάτω μέρος του κουτιού, που σίγησε εντελώς το δωμάτιο. Ένας απλός φάκελος, χωρίς διακριτικά, σφραγισμένος, όχι με ταινία, αλλά με κερί. Κόκκινο. Κερί. Το αποτύπωμα. Ένα μόνο γράμμα. Ο επιβλέπων δικηγόρος κατάπιε η Νταϊάννα. Κανείς δεν μίλησε, καθώς τον σήκωσε. Κανείς δεν ανέπνευσε, καθώς εξέτασε. Το σφραγισμένο κανείς δεν τόλμησε να προτείνει έναν Νανάκ να το ανοίξει χωρίς άδεια, επειδή αυτό δεν ήταν απλώς ένα κοιμήλιο. Αυτό ήταν ένα μήνυμα. Είτε η Νταϊάννα θα το έγραψε πριν από χρόνια και το φύλαξε για τους γιους της, είτε αν ήταν μέρος μιας άλλης κληρονομιάς που πέρασε στον Χάρη μετά τον θάνατό της, το νόημα ήταν αδιαμφισβήτητο. Ανήκε σε μια μητέρα. Έναν μελλοντικό βασιλιά και τον γιο που είχε περάσει όλη του την ενήλικη ζωή προσπαθώντας να καταλάβει τις πληγές που άφησε πίσω της την ίδια στιγμή πέρα από τον ωκεανό το παλάτι. Κατέρεε με τρόπους που κανείς δεν μπορούσε να συγκρατήσει μέσα στο παλάτι του Κένσιγκτον. Ο Βίλιαμ έλαβε επιβεβαίωση ότι το κουτί του Χάρη περιείχε προσωπική αλληλογραφία. Οι ώμοι του σφίχτηκαν, το σαγόνι του σφιγμένο και για πρώτη φορά από την έναρξη της κρίσης μία έκφραση θλίψης, όχι θυμού, διαπέρασε το πρόσωπό του. Γιατί τι κι αν περιείχαν αυτά τα έγγραφα, θα έλεγαν την ιστορία του Χάρη με τα δικά του λόγια φιλτράριστα, απροστάτευτο από τον μηχανισμό του παλατιού. Και ο Βίλιαμ ήξερε τι σήμαινε αυτό. Ο Χάρη δεν είχε απλώς διατηρήσει αναμνήσεις, είχε διατηρήσει στοιχεία της εγκύτητας που κάποτε είχαν της απόστασης που μεγάλωνε μεταξύ τους και των επιλογών που τους είχαν οθήσει σε αποκλίνουσες πορείες. Στο Clarence House, ο Κάρολος απάντησε με κάτι μεταξύ θλίψης και παραίτησης, μία λύπη πατέρα, όχι βασιλιά. Καταλάβαινε τώρα ότι η ανακάλυψη της Καλιφόρνια δεν ήταν επίθεση, δεν ήταν απειλή. Ήταν ένα αρχείο. Ένα αρχείο για το τι είχε ζητήσει η μοναρχία από τους γιους της. Ένα αρχείο αποτυχιών από όλες τις πλευρές. Ένα αρχείο χρόνων που ξόδεψε, προσπαθώντας και αποτυγχάνοντας να κρατήσει μια οικογένεια ενωμένη, ενώ παράλληλα να κρατήσει ένα βασίλειο όρθιο. Η πριγκίπισσα, Άννα, ενημερώθηκε τελευταία. Απάντησε με τον μόνο τρόπο που ήξερε, πως με σαφήνεια τα λόγια της ήταν απότομα, βάναυσα αληθινά. Αυτή είναι η στιγμή που φοβόμασταν. Όχι λόγω του σκανδάλου, λόγω ειλικρίνειας, πίσω στην Καλιφόρνια, η Μέγκαν στεκόταν μόνη της στην κουζίνα της με τα χέρια της, ακουμπισμένα ελαφρά στον πάγκο, καθώς άκουγε την ενημέρωση. Ο δικηγόρος της είπε ότι το κουτί του Χάρη είχε ανοιχτεί, παρά την προειδοποίηση που ήταν γραμμένη στο καπάκι του έγνεψε αργά. Όχι με έκπληξη, με αποδοχή. Ψιθύρισε τότε. Η αλήθεια θα έβγαινε πάντα στην επιφάνεια. Η κρίση δεν αφορούσε πλέον χαμένα έγγραφα ή απροσδόκητες ανακαλύψεις, αφορούσε κληρονομιά. Αφορούσε ένα ρήγμα, αφορούσε 2 αδέρφια χωρισμένα από τον χρόνο. Η πίεση και οι αφηγήσεις δεν ελέγχονταν πλήρως. Και τώρα ο κόσμος θα έβλεπε κομμάτια αυτού του ρήγματος, κομμάτια που δεν ήταν ποτέ γραφτό, να δουν στην ησυχία, μετά την καταιγίδα. Τα κουτιά στην Καλιφόρνια στέκονταν σαν ασφράγιστα κεφάλαια μιας οικογενειακής ιστορίας, θαμμένα για πολύ καιρό κάτω από το καθήκον και τη σιωπή αυτό που κράτησε η Μέγκαν, αυτό που διατήρησε ο Χάρη. Και αυτό που φοβόταν το παλάτι τώρα κρέμονταν σε μια κλωστή, αναδιαμορφώνοντας μια κληρονομιά. Η μοναρχία δεν μπορεί πλέον να συγκρατήσει ή να ελέγξει